Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο του καναλιού μας Unboxing Planet. Όπως σας είχα σποιλάρει και από το προηγούμενο βίντεο, θα έχουμε πάλι ένα σετ ακουστικών στο ίδιο μοτίβο όπως ήταν και τα προηγούμενα που σας είχαμε δείξει. Αντίγραφο ουσιαστικά των Howie, των earbuds, των free clips, όπως θέλετε πείτε του, υπάρχουν διάφορες ονομασίες. Τα προηγούμενα, θυμίζω, δεν μας είχαν ικανοποιήσει και τόσο πολύ, είτε από πλευράς πρακτικότητας είτε από πλευράς απόδοσης και ήχου. Και πάμε να δούμε τώρα τα Baseus, όπως θέλετε πείτε το, γνωστή μάρκα, πάρα πολύ ποιοτική. Συνήθως ό,τι έχουμε φέρει είτε σε καλώδια είτε σε ακουστικά ή σε οτιδήποτε, 9 στα 10 πάντα μένουμε ικανοποιημένοι από τη συγκεκριμένη εταιρεία. Πιστεύω, και θα τα πούμε τώρα, να κάνω εδώ το spoiler, ότι τα έχω ανοίξει ήδη και τα έχω χρησιμοποιήσει, οπότε δεν χρειάζεται να το κάνω σε δύο μέρη το βίντεο. Απλώς σας το ανοίγω, δεν έχει τίποτα. Είναι εδώ η θικούλα με τα ακουστικά, το καλωδιάκι, το USB και κάποιες οδηγίες μόνο στα κινέζικα με κάτι αυτοκολλητάκια, τα κλασικά που δίνει η Baseus μαζί στους αγοραστές, έτσι, για να τα κάνετε δώρο στα παιδιά σας ή όποιο αλλού θέλετε. Λοιπόν, οπότε πάμε κατευθείαν στο review, γιατί όπως σας είπα τα έχω ανοίξει, τα έχω δοκιμάσει και μπορώ να πω ότι είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος, σε σημείο που δεν το περίμενα για τέτοιου τύπου ακουστικών free clips κτλ. Όπως είχαμε πει και στα προηγούμενα, αυτά εδώ πέρα είναι του design που πρωτοέκανε έτσι γνωστό και διάσημο, μπορώ να πω, η Howie. Αυτά του ανοιχτού τύπου, βλέπετε, δεν είναι αυτά που χώνεται μέσα στο αυτί μας, μπαίνει σαν ένα στυλ σκουλαρίκι δεξιά αριστερά από το αυτί, το βλέπετε έτσι. Εντάξει, δεν είναι ίσως βολικό για όλους, και εγώ και τα συγκεκριμένα μπορώ να πω, σας είχα πει και στα προηγούμενα, λίγο σε δυσκολεύουν στην αρχή να το τοποθετήσεις σωστά. Ωστόσο από τη στιγμή που θα τα βάλεις, έχουν την ιδιότητα ότι δεν σε βαραίνουν καθόλου, δεν έχουν τα συγκεκριμένα, φανταστείτε, είναι 5 γραμμάρια το ένα. Δηλαδή από κάποιες κοπέλες θα δεις ότι είναι πιο ελαφρύ και από ένα σκουλαρίκι. Δεν σε βαραίνουν καθόλου, δεν τα νιώθεις καθόλου, δεν σε ενοχλούν. Είναι open ear όπως λέμε, δεν μπαίνει μέσα στο λοβό του αυτιού καθόλου, άρα μπορείς να τα χρησιμοποιείς όλη μέρα. Αυτό που εμένα προσωπικά μου είναι λίγο δύσκολο είναι ότι αν θέλεις μέσα στη μέρα να τα βάλεις, να τα βγάλεις, εντάξει, θέλει λίγο προσοχή. Βλέπετε είναι και πολύ μικρά, είναι πάρα πολύ εύκολο να τα χάσεις. Υπάρχουν σε δύο τύπους, και άσπρα και μαύρα. Εμείς φέραμε τα άσπρα έτσι για αλλαγή. Βλέπετε μόλις κλείσει τη θήκη που αναβοσβήνει εδώ το λεντάκι, που σημαίνει ότι φορτίζει. Από εδώ με Type-C φορτίζει η ίδια η θήκη. Θέλει γύρω στη 1,5 ώρα περίπου για να φορτίσουν τα συγκεκριμένα και σου δίνουν γύρω σε 6 ώρες χρήση. 6 ώρες να ακούσετε μουσική, να κάνεις συνομιλίες κτλ. Αρκετά ικανοποιητικό, εντάξει, δεν είναι στο καλύτερο που υπάρχει, αλλά μπορείτε να κάνετε τη δουλειά σας. Συνολικά με τις επαναφορτίσεις που θα κάνετε από τη θήκη μπορείτε να έχετε γύρω στις 25 ώρες συνολική διάρκεια χρήσης των συγκεκριμένων. Και αν σας τυχόν σε διάσω και θέλετε άμεσα να τα ξαναφορτίσετε, θέλει περίπου 1,5 ώρα για να φορτίσουν τα ίδια μέσα στη θήκη τους, αλλά περίπου στα πρώτα 10 λεπτά, από ό,τι διαφημίζουν και οι ίδιοι, θα σου δώσει νομίζω περίπου 1 ώρα λειτουργίας. Οπότε αν χρειάζεται κάτι πάρα πολύ άμεσο, μπορείτε για 5-10 λεπτά να τα βάλετε να φορτίσουν και θα σας έχετε 1 με 2 ώρες περίπου να έχετε πάλι ακουστικό. Λοιπόν, τα συγκεκριμένα λοιπόν, παρότι είπαμε, τουλάχιστον για μένα, είναι λίγο δύσκολο στο Baseus, θα δείτε εδώ πέρα, το φέρω κοντά στην κάμερα, είναι λίγο πιο κλειστή η διχάλα και βλέπετε έχει και ένα προσανατολισμό. Γιατί το συγκεκριμένο, αυτό εδώ το κομμάτι είναι αυτό που μπαίνει στο μπροστινό μέρος του αυτιού, αυτό μπαίνει από το πίσω μέρος. Εδώ υπάρχει το ηχείο, πρέπει να φαίνεται εδώ στην κάμερα, το δείχνω εδώ, βλέπετε εδώ, σε κοντινό. Υπάρχει όμως και μικρόφωνο, γιατί έχουν και ENC, το οποίο λειτουργεί αρκετά καλά, μπορώ να πω.
εντάξει, είπαμε είναι open ear, μην περιμένετε πραγματικά να σας αποξενώσει από τον έξω κόσμο, αλλά λειτουργεί αρκετά καλά να φιλτράρει εξωτερικούς θορύβους και να μην σας ενοχλούν. Αυτό που μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση όμως είναι η απόδοση. Πραγματικά είχε πάρα πολύ καλή ακουστική, πάρα πολύ καλό ήχο, ιδιαίτερα εντυπωσιακό όταν μιλάμε πάντα για open ear ακουστικά που δεν σφραγίζει, θα έλεγε κανείς, μέσα στο αυτί. Μάλιστα σε τέτοιο σημείο που βρήκα την ευκαιρία να τα δοκιμάσω και με κομμάτια αναφοράς, που έχω κάποια συγκεκριμένα, τα έχω πει σε παλιό βίντεο, ίσως να σας ξαναβάλω εδώ το link, που δοκιμάζω καλά ακουστικά με συγκεκριμένα κομμάτια για να δω αν μπορούν να καλύψουν όλες τις πτυχές ενός μουσικού κομματιού, μπάσα, πρίμα, ψηλές, χαμηλές, διαχωρισμός οργάνων, το left, right, τα πάντα. Στα 8 με 9 στα 10 μπορώ να πω ότι ήμουν πάρα πολύ ικανοποιημένος. Εντάξει, δεν έχει τον μπάσο που έχει ένα κλειστό μεγάλου τύπου ακουστικό, αλλά σε όλα τα άλλα, στο διαχωρισμό, στην ποιότητα, στην ευκρίνεια οργάνων κτλ. Ήταν πάρα πολύ καλά και μου έκανε πραγματικά πολύ μεγάλη εντύπωση. Κάτι που σημαίνει ότι κάποιος που θέλει και ανοιχτού τύπου ακουστικά και να μην τα καταλαβαίνει, να τα φοράει συνεχώς στο αυτί του κτλ, αλλά από την άλλη θέλει να έχει και ποιότητα, είναι μια πολύ καλή λύση. Να πω εδώ ότι η Baseus, όπως θέλετε πείτε τι, δίνει και application που μπορούμε να το έχουμε στο κινητό μας και να τα ρυθμίσουμε ακόμα περιττέρω, δηλαδή να αυξομοιώσουμε το ποσοστό των μπάσων, να ενεργοποιήσουμε ή να απενεργοποιήσουμε το ENC. Έχει πάρα πολύ καλές δυνατότητες, είναι Bluetooth 5.3, τα βλέπει κατευθείαν, έχουν ελάχιστο latency, δηλαδή θεωρητικά και σε κάποιο game, αν παίζουμε από το κινητό μας κτλ, είναι αρκετά καλά. Επίσης πολύ θετική εντύπωση μου έκανε το touch που έχουν σε αυτό εδώ το σημείο. Είναι πολύ εύκολο να το χρησιμοποιήσεις, έπιανε κατευθείαν, χωρίς δηλαδή να έχω κάνει αίσθηση που βρίσκονται ακριβώς πάνω σε αυτή. Μόλις έβαζα το χέρι μου, αμέσως μπορούσα να πατήσω ή το απλό το tap που είναι το play pause στη μουσική, να απαντήσεις ή να απορρίψεις μια κλίση, να κάνεις fast forward ένα κομμάτι κτλ. Όλα αυτά με απλό, διπλό ή τριπλό tap σε ένα από τα δύο ακουστικά μπορείς να το κάνεις. Και επίσης είναι και πολύ εύκολα, βλέπετε εδώ, να τα βάλεις, να τα φορτίσεις. Μπαίνουν κατά αυτόν εδώ τον τρόπο, ακόμα και σε πιο μεγάλα χέρια όπως το δικό μου. Είναι εύκολο να τα βάλεις, να τα βγάλεις και να τα χρησιμοποιείς άνετα. Είπαμε, προσωπικά για μένα η μόνη δυσκολία είναι να τα μπαινοβγάλεις μέσα στη διάρκεια της ημέρας. Αν τα βάλετε, τα αφήσετε, τα ξεχάσετε και κάποια στιγμή αργότερα το απόγευμα, το βράδυ, τα αφαιρέσετε ή τυχόν όταν έχουν αδειάσει η μπαταρία τους, δεν θα έχετε, πιστέψτε με, κανένα πρόβλημα. Οπότε σε αντίθεση με τα προηγούμενα, τα συγκεκριμένα τα συνιστώ, είναι πάρα πολύ καλά, πολύ πρακτικά, για μένα πολύ ποιοτικά στον ήχο τους, δεν το περίμενα πραγματικά. Συνήθως έχουν γύρω στα 30 ευρώ, αλλά αυτή τη στιγμή τρέχει και σε προσφορά στο Banggood, από ό,τι βλέπω, με λιγότερο από 20, νομίζω γύρω στα 16-17 ευρώ. Θα σας βάλω από κάτω το link εάν τα θέλετε να τα πάρετε. Υπάρχουν και σε μαύρο και σε άσπρο, φεύγουν άμεσα, εξαντλούνται, ό,τι βρείτε να πάρετε το αντίστοιχο. Οπότε αυτά για αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε, ένα like και ένα subscribe στο κανάλι αν δεν είστε συνδρομητές, και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.